εξαντλούν τη δύναμή τους στο να κάψουν ένα περίπτερο εκεί από την έκθεση της αεροπορίας. Η ζημιά που κάνουν είναι αστεία μπροστά στη ζημιά των γραβατωμένων, των καθοσπρέπει κυρίων και όλων αυτών με τους οποίους συγχρονιζόμαστε στα διάφορα σαλόνια και το γνωρίζει πολύ καλά αυτό, Νάντια. Συγγνώμη για το δικό μου ξέσπασμα, αλλά πώς θα το κάνουμε. Δεν μπορούμε να τους βάλουμε σε ίση μοίρα. Εδώ βλέπουμε λοιπόν ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει έτσι μια έξαψη. Πάμε λίγο στο Χρήστο Μαζάνη. Χρήστο. Είναι ένα μέτωπο, Μάκη, στη συμβολή των οδών Καραγιώρης Ευβοίας και στα δύο, όταν εμφανίστηκε μια δημιουργία από εκεί. Ο κόσμος, οι διαδηλωτές μετατοπίστηκαν προς τα εκεί με ρίχνουν μολότοφ προς τη συγκεκριμένη δημιουργία. Τώρα βγαίνει και μια δεύτερη δημιουργία, θα γυρίσει η κάμερα από την άλλη πλευρά. Είναι μια δεύτερη δημιουργία που βγήκε από Ερμού και άλλη μια από Μητροπόλεως, προκειμένου να περιορίσει όλους αυτούς τους διαδηλωτές, οι οποίοι βρίσκονται ουσιαστικά, το ορμητήριό τους είναι το κέντρο της πλατείας Συντάγματος. Βλέπω ότι έχεις βάλει ήδη τη μάσκα σου, διότι κάνουν χρήση χημικών. Και τα χημικά συνήθως ανεβαίνουν προς τα πάνω, Έχει πολλά χημικά. Λοιπόν, για να δούμε λοιπόν εδώ τώρα στη συμβολή αυτή την Καραγιώρης Ευβοίας εκεί στην... Παραλαμβάνω δημιουργίες από την Καραγιώρης Ευβοίας, από την Ερμού και από την Μητροπόλεως, με αποτέλεσμα οι διαδηλωτές που είχαν ως ορμητήριο το κέντρο της πλατείας Συντάγματος να διαχωριστούν, κάποιοι να επιτεθούν προς τη δημιουργία της Μητροπόλεως, κάποιοι άλλοι προς τη δημιουργία που βρισκόταν στην Ερμού και κάποιοι άλλοι προς τη δημιουργία της από την άλλη πλευρά.